Άγιος Διονύσιος ο Ενολύμπο. Ο Άγιος Διονύσιος ο Ενολύμπο γεννήθηκε σε ένα χωριό της Καρδίτσας και οι γονείς του ήταν καλοί χριστιανοί. Όμως το μωρό τους, ο Δημήτριος, φαινόταν ότι ο Θεός το προόριζε για μεγαλύτερα πράγματα, γιατί κάθε βράδυ, στο προσκεφάλι της κούνιας του, έλαβε ένας ολοφώτινος σταυρός. Μεγαλώνοντας, ήταν το καλύτερο παιδί του χωριού και άριστος μαθητής στο σχολείο. Πολύ γρήγορα όμως έχασε τους γονείς του. Καθώς ζούσε στα χρόνια της τουρκοκρατίας, πριν από 500 χρόνια περίπου, τα έβγαζε δύσκολα πέρα, κάνοντας μαθήματα σε μικρότερα παιδιά. Κάποια μέρα πέρασε από το χωριό του ένας μοναχός. Ο Δημήτριος, δίχως πολλή σκέψη, τον ακολούθησε στα μετέωρα, σε ένα μοναστήρι, και παρόλο που ήταν μικρός στην ηλικία, έδειξε ότι μπορούσε να ακολουθήσει τη μοναχική ζωή και ότι αυτό ήταν που ζητούσε. Ο Θεός όμως είχε βάλει στην καρδιά του και έναν άλλο πόθο, να πάει στο Άγιο Όρος. Το είπε στο γέροντά του πολλές φορές, μα εκείνος, βλέποντας το ζήλο του, δεν ήθελε να τον αφήσει να φύγει. Έτσι έκανε κάτι πολύ παράτολμο και, πηδώντας από το βράχο των μετεώρων, είπε: «Θεέ μου, αν είναι θέλημά σου να πάω στο Άγιο Όρος, κάνε να μην πάθω τίποτα και να πάρω το δρόμο μου για εκεί». Ήταν θέλημα Θεού και έτσι ο Άγιος, σώος και αυλαβής, ξεκίνησε. Φτάνοντας, βρήκε ένα γέροντα πολύ καλό και έγινε μοναχός με το όνομα Διονύσιος. Είχε τόση χαρά που βρήκε αυτό που ποθούσε, που δεν υπολόγιζε ούτε κόπο ούτε κούραση στην προσευχή και στις δουλειές. Μετά από λίγο καιρό τον χειροτώνησαν και ιερέα. Αυτό ήταν ένας ακόμη λόγος για μεγαλύτερους αγώνες για τον ιερομόναχο Διονύσιο. Ο Θεός έδειχνε φανερά πια την αγάπη του για εκείνον και πολλές φορές του έσωσε τη ζωή στα επικίνδυνα αυτά χρόνια. Μια φορά τον έσωσε από έναν ληστή που πήγαινε να τον κλέψει και να τον σκοτώσει, και μια άλλη, μαζί με τον Άγιο, έσωσε και άλλους ανθρώπους μέσα σε ένα πλοίο που κινδύνευε να βυθιστεί. Ήταν όμως θέλημα Θεού ούτε στο Άγιο Όρος να μείνει. Έτσι, λόγω κάποιων παρεξηγήσεων, έφυγε για τη Βέρεια. Μα ούτε και εκεί ήταν να στεριώσει. Έτσι ο δρόμος τον έβγαλε στον Όλυμπο. Πάνω στο απότομο αυτό βουνό, ίσως να έβρισκε την ησυχία που ζητούσε, μακριά και από κακίες και από ευαίνους. Βρήκε μία σπηλιά και έχτισε ένα εκκλησάκι, κουβαλώντας πέτρες με τα χέρια του. Σιγά σιγά μαθεύτηκε το νέο στο λιτόχωρο, ότι ένας καλόγερος ζει πάνω στο βουνό χειμώνα καλοκαίρι. Οι κάτοικοι παραξενεύτηκαν, γιατί το χειμώνα οι καιρικές συνθήκες είναι πολύ άσχημες, με πολύ χιόνι και κρύο. Δεν καταλάβανε, θες τους έβαλε ο διάβολος. Πάντως πήγανε στον αγά της περιοχής και του βάλανε λόγια για τον Άγιο, να τον διώξει από τον Όλυμπο. Έτσι και έγινε. Φεύγει μαζί με κάποιους μοναχούς ο γέροντας και πηγαίνει στο Πήλιο και φτιάχνει εκεί ένα μοναστήρι. Όμως έφυγε με βαριά καρδιά, γιατί ήξερε ότι ο Θεός τον είχε προορισμένο για τον Όλυμπο. Με θαύμα το έδειξε πού να χτίσει το μοναστήρι, όταν άνοιξαν τα σύννεφα και 3 διαφορετικές ηλιακτίδες έδειχναν στο ίδιο μέρος. Εκεί στο Πήλιο τον αγάπησε πολύ ο κόσμος και όλα πήγαιναν καλά. Μα στον Όλυμπο και στο λιτόχωρο τα πράγματα ήταν τελείως διαφορετικά. Είχε να βρέξει από τότε που είχε φύγει ο Άγιος. 3 χρόνια είχαν περάσει και δεν είχε πέσει ούτε μία σταγόνα βροχής. Επιτέλους, κάποιοι το κατάλαβαν ότι ήταν επειδή είχαν διώξει τον Άγιο. Το συζητήσανε και με τον αγά
και αποφασίζουν να πάνε με συνοδεία να τον παρακαλέσουν να γυρίσει. Όταν δέχτηκε ο Άγιος και γύρισε πίσω μαζί με τους μοναχούς, ήταν πανηγύρι για το λιτόχωρο. Ακόμη δεν είχε δέσει το καραβάκι στο λιμάνι και άρχισε να βρέχει. Όλοι καταλάβανε πια ότι είχαν να κάνουν με Άγιο άνθρωπο. Το μοναστήρι σιγά σιγά μεγάλωνε. Όλο και περισσότεροι έρχονται να μονάσουν και όλο και περισσότερα κελιά χτίζονται για να χωρέσουν. Ο ηγούμενος, βλέποντας ότι δεν είχε την ησυχία που ήθελε για προσευχή, άρχισε να πηγαίνει όλο και πιο συχνά σε απόμερες σπηλιές τριγύρω. Το Σάββατο και την Κυριακή ήταν πάντα στο μοναστήρι για την καθοδήγηση των μοναχών και τη Θεία Λειτουργία. Ο Αγάς άρχισε να τον σέβεται πολύ, γι' αυτό, ακούγοντας για τα θαύματα που έκανε σε διάφορους ανθρώπους, έφερε και την κόρη του, που ήταν κοφάλαλη, και του έταξε πως αντί για τρέψη, ό,τι έβλεπε το μάτι του από πάνω μέχρι κάτω τη θάλασσα, ήταν δικό του. Έτσι όταν η κόρη του μίλησε, εκείνος συγκινημένος έκανε αυτό που είπε πράξη, γράφοντας στο μοναστήρι σχεδόν όλη την πλαγιά. Μα πάλι τα προβλήματα δεν έλειψαν. Ένας βοσκός από το χωριό έφτιαξε το μαντρί του πολύ κοντά στο μοναστήρι και τα ζώα του τα άφηνε να μπαινοβγαίνουνε ακόμη και μέσα στη μονή. Κάθε τόσο παραφιλούσαν οι καλόγεροι να μην μπουν και μέσα στην εκκλησία. Του το είπε μια ο ηγούμενος, του το είπε δυο, μα εκείνος το δικό του, ώσπου στο τέλος τον έβρισε κιόλας τον Άγιο με το χειρότερο τρόπο. Την ίδια μέρα ψόβησαν όλα του τα πρόβατα, μα δεν έβαλε μυαλό. Μετά πεθαίνει η γυναίκα του και τα παιδιά του, μα πάλι τίποτα. Οι φίλοι του λέγανε, πήγαινε και ζητά συγγνώμη από τον ηγούμενο, μη σε βρούνε και χειρότερα. Αλλά εκείνος αγύρισε στο κεφάλι. Στο τέλος αρρώστησε και εκείνος βαριά και μόνο όταν κατάλαβε ότι θα πέθαινε, δέχτηκε να καλέσουν τον Άγιο να του ζητήσει συγχώρεση. Αλλά και μια κοπέλα από την Κατερίνη που μίλησε άπρεπα στο γέροντα, μόλις πήγε σπίτι της, έπεσε κάτω και έβγαζε αφρούς. Όταν κατάλαβαν οι γονείς της τι είχε γίνει, την πήγαν στο μοναστήρι και μόλις πήρε συγχώρεση, αμέσως έγινε καλά, και στο σώμα και στην ψυχή. Όλη η ζωή του Αγίου ήταν θαυμαστή, έτσι ήταν και η κοίμησή του. Όταν κατάλαβε ότι θα έφευγε για τον ουρανό, πήγε στη σπηλιά του Αγίου Λαζάρου για να μην ανησυχήσει τους μοναχούς. Βέβαια, όταν κατάλαβαν ότι τον έχασαν από κοντά τους, ο θρήνος ήταν μεγάλος, αλλά ήταν και χαρούμενοι γιατί ο γέροντάς τους ήταν πλέον κοντά στο Θεό και θα τους πρόσεχε και θα τους βοηθούσε ακόμη περισσότερο.